όπως και εγώ. Είμαστε στο σπίτι μου. Και θα παίξουμε το Five Nights at Freddy's 4. Το Part 2. Όμως φοβάμαστε λίγο, Στέφανε. Ναι, έτσι ρετό μας. Αλλά εμείς είμαστε άντρες. Πάμε. 1, 2, 3. 2-3. Άντε να παίξουμε τώρα. 2 ώρες νωρίτερα, Όχι, είμαστε night 2. Είμαστε νύχτα 2. Τώρα άντε τώρα. Και είμαστε και στο σπίτι του εντωμεταξύ. Ντουλάπα. Ηλίθιος δεν είναι στην ντουλάπα. Κανένας ηλίθιος. Ο αρκουδάκης. Φίλος μας. Βασικά δεν είναι φίλοι μας τα αρκουδάκια, αλλά δεν πειράζει. Ακούστηκαν βήματα. Αντί να τρομάξουμε αμέσως ρε φίλοι. Έλα Θωμά, είμαστε μαζί με τους YouTubers, δεν θα τρομάξουμε. Thank you παιδιά για τους 17 subscribers. Πες και εσύ Θωμά ένα thank you. Thank you friends. Έχουμε ήδη 17 subscribers και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Με βοηθάτε πάρα πολύ για να... Ο στόχος μας είναι να πάμε στο 100. Γιατί άμα πάμε στο 100 θα είναι τέλεια και αυτό μόνο. Πιο πλούσιο. Δεν θα γίνουμε πλούσιοι. Τέλος πάντων, μην μιλάμε τώρα και να μην χαλάσουμε το τίποτα. Τελικά που είναι τα αρκουδάκια. Τι απέγινε. Στο πάρτι 1 ήμουν μόνος μου. Και είχα τι πάνω μου. Είναι αλήθεια όταν κάνεις. Θες να δεις πως έρχονται τα αρκουδάκια, τα έχεις δει κιόλας βασικά. Την πρώτη φορά που μας έγινε jump scare. Θυμάσαι? Εμφανίστηκε από το κρεβάτι. Καταλήγει να κατουρηθούμε. Ευτυχώς δεν κατουρηθήκαμε. Όχι, 1 λεπτό. Μια ώρα είναι. Αχα, βλέπει. Λοιπόν. Αντώνη! Εσύ Αντώνη! Αντώνη! Το είχα πει και στο πρώτο επεισόδιο αυτό. Τι γίνεται? Πότε πάμε τα αρνιά. Μην κλείνεις Μάρθελα, να ψηφίσουμε μαζί. Όταν είναι νωρίς, να πάμε πήγαινε στον μπαμπά μου. Καλά. Θα είναι τέλεια, μπορούμε να πάμε στο δωμάτιό σου που είναι σκοτεινά. Ναι, όντως. Είναι τρομακτικά, Είναι ήδη τρομακτικά. Θέλω να κάνω κρυβόλι στο σκοτάδι. Ωραίο είναι με το σκοτάδι, μόνο που μπορείς να χεστείς πάνω σου. Έλα Θωμά, Θωμά. Ωχ Θεέ μου, έκλεισες και τα φώτα τώρα. Τώρα είμαστε κομπλέ, τώρα είμαστε... Ωχ Θεέ μου. Χαίστηκα πάνω μου. Το κατάλαβα ρε. Δεν μη γελάς γιατί τώρα το κάνεις πιο τρομακτικά. Είδες πως συρρίξαμε. Ναι. Πάμε. Ωχ, πάμε. Δεν έχω το πάνω. Δεν θα περάσω ποτέ το Night 2. Έλα Θωμά, βάλε τα γυαλιά σου και έλα. Έλα να παίξουμε μαζί. Flashlight. Και φαντάζομαι να μας τρομάξουν αμέσως. Έλα. Έλα, εγώ φοράω ήδη γυαλιά, έλα. Τα γυαλιά το κάνουν πιο τρομακτικό, αλλά τέλος πάντων. Five Nights at Freddy's. Αλήθεια ρε. Όχι. Ναι, αλλά επειδή σκοτεινιά είναι τα γυαλιά ηλίου, σου σκοτεινιάζουνε για να μην βλέπεις ήλιο. Οπότε καλύτερα... Δεν πάνε στον παπά μου. Τώρα είναι σκοτεινά εκεί πέρα.
Θες. Καλά, καλά. Παίζουμε Five Nights at Freddy's. Το 4. Και να γυριστούμε πάνω μας. Θωμά. Θωμά. Σταμάτα. Παίζουμε. Βγάζω βίντεο στο YouTube. Λοιπόν πάμε. Εδώ πέρα είναι ο πατέρας Δεν μου. το βάζει στο YouTube, έλα τώρα. Παίζουμε ένα παιχνίδι. Είδα το αρκουδάκι. Πριν τσιρίξαμε πάρα πολύ. Όντως. Όλα τελειώνει να μου. Είναι πολύ ωραίο. Τώρα θα το δει και ο θείος μου, παιδιά. Όντως. Σε μάγουλια. Εντάξει, εντάξει, Θωμά. Ησυχία τώρα. Αυτό το βίντεο φαίνεται πιο πολύ αστείο παρά τρομακτικό. Όμως τρομακτικό φαίνεται όταν πετάγεται. Ναι. Θεία, πες κάτι. Δεν κάτι πατά. Τι μόνο ρε. Κάτσε να πες. Εγώ είναι ο πατέρας μου, ο Κώστας, ο Νιάκας. Εγώ ξανακούμε. Ο Στέφανος. Ναι, εντάξει, ξέρουμε. Εγώ είμαι ο PC gamer, Θωμά. Εγώ είμαι ο PC gamer. Ωραία, βγάλτε. Είδα ένα αρκουδάκι. Είδα ένα αρκουδάκι στην τουλάπα. Πάμε, τουαλέτες. Άστο, θα δει. Ρε, βάλε το καψάκι αυτό. Θωμά. Σταματήστε λίγο. Παίζουμε. Τώρα αντί να με βρούνε, θα πεταχτεί καμιά φορά από το αρμάρι, αυτή την τουλάπα εννοώ, και θα μας έρθει μες στα μούτρα. Έχω βάλει και full screen ο βλάκας. Κάτσε να τον πάρω, έλα. You and I